Το συνέδριο Νέες Φωνές είναι μια πρωτοβουλία που ξεκίνησε ήδη από το 2009 από τους καθηγητές και τις καθηγήτριες του τομέα παιδαγωγικής του Τμήματος Φιλοσοφίας και Παιδαγωγικής. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα συνέδριο το οποίο διοργανώνεται έτσι ώστε οι μεταπτυχιακοί φοιτητές και οι φοιτήτριες και οι υποψήφιοι διδάκτορες του τομέα παιδαγωγικής να έχουν μια ευκαιρία να παρουσιάσουν τις ήδη περιομένες εργασίες τους, αλλά και αυτές που βρίσκονται υπό εκπόνηση. Το φετινό συνέδριο διοργανώνεται την επόμενη Παρασκευή 9 Δεκεμβρίου και το Σάββατο 10 Δεκεμβρίου στις 3.30 ώρα στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου Βασιλέως Γεωργίου 1. Αυτό νομίζω. Τώρα η κυρία Σκουβερδή, τι θα ακούσουμε? Θα ακούσουμε λίγο τις θεματικές τις οποίες περιλαμβάνει αυτό το παιδαγωγικό μας συνέδριο. Δομείται σε 6 ενότητες. Ξεκινάμε λοιπόν την Παρασκευή, όπου η πρώτη μας ενότητα είναι τεχνολογίες πληροφορίας και της επικοινωνίας στην εκπαίδευση, με 5 ομιλητές. Στη συνέχεια έχουμε την ειδική αγωγή, οργάνωση και διοίκηση της εκπαίδευσης, μαζί με εκπαίδευση ενηλίκων, όπου θα μιλήσουν 7 ομιλητές. Έχουμε την ιστορία της εκπαίδευσης και τη διδασκαλία της ιστορίας, με 5 ομιλητές. Μετά το Σάββατο έχουμε τις υπόλοιπες 3 ενότητες, που είναι η εκπαίδευση και επιμόρφωση εκπαιδευτικών και γενικά οι εκπαιδευτικοί θεσμοί με 6 ομιλητές και αυτή η ενότητα. Η διαπολιτισμική εκπαίδευση με 2 ομιλητές. Η γλώσσα, η λογοτεχνία και οι πολιτισμικές σπουδές με 5 ομιλητές. Το συνέδριο είναι ανοιχτό και προς το κοινό, δηλαδή όποιος θέλει να το παρακολουθήσει μπορεί απλά να έρθει και να το παρακολουθήσει. Είναι ανοιχτό και προς το κοινό να παρακολουθήσει οποιοδήποτε ενδιαφέρεται. Η πρώτη μου παρατήρηση όταν σας είδα και όταν κλείναμε το συγκεκριμένο θέμα ήταν η εξής. Υπάρχουν τελικά άνθρωποι που επιλέγουν να μείνουν στη χώρα μας και να το παλέψουν. Είναι έτσι? Από τον κύριο της παρέας να ξεκινήσω. Εγώ πιστεύω πως ναι, και αξίζει αυτή η προσπάθεια του να υπάρχει διαρροή εγκεφάλου, όπως λέμε, προς το εξωτερικό. Θεωρώ πως δεν είναι προς όφελος ούτε του εκπαιδευτικού μας συστήματος, ούτε και της κοινωνίας εν γέννη. Από εκεί και πέρα υπάρχουν όμως και προβλήματα τα οποία θα πρέπει η πολιτεία να αντιμετωπίσει. Κυρία Σκουβερδή, και εσείς επιλέγετε τουλάχιστον για την ώρα να παραμείνετε Ελλάδα. Πώς το αντιμετωπίζετε όλο αυτό και ποιες είναι οι δυσκολίες που συναντήσατε τουλάχιστον μέχρι σήμερα? Το αντιμετωπίζω με πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία και πιστεύω ότι εκφράζω και ένα μεγαλύτερο κοινό με αυτό που λέω, μιλώντας με παλιούς μου συμφοιτητές ή τωρινούς κτλ. Σίγουρα η κοινωνία δεν μπορεί να απορροφήσει το πανεπιστημιακό δυναμικό το οποίο έχει βγει από τα πανεπιστήμια. Δεν βρίσκουμε κατά κόρον δουλειά πάνω στο επάγγελμά μας. Οπότε αντιμετωπίζουμε πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία όλο αυτό. Και συνήθως πρέπει σε άποψη εργασιακή να βοηθήσουν οι γονείς, ας πούμε, για να τα βγάλουμε πέρα. Με την έρευνα στα πανεπιστήμια, κύριε Μουράτογλου, η υποχρηματοδότηση των τελευταίων χρόνων δεν ξέρω κατά πόσο βοηθά, διότι η έρευνα είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι από μόνη της και είναι αυτή στην οποία επενδύουμε και μέσω ευρωπαϊκών προγραμμάτων, αλλά έχουμε να αποθέσει τις ελπίδες μας και στο Υπουργείο Παιδείας. Το φλέγον ζήτημα θίγεται αυτή τη στιγμή. Δυστυχώς τα κονδύλια είναι περιορισμένα. Το βλέπουμε και κάθε μέρα στα πανεπιστήμια, το επιστημονικό προσωπικό, το διδακτικό προσωπικό, ακόμη και το προσωπικό που είναι αρμόδιο για την καθαριότητα του πανεπιστημίου. Προσπαθούν όλοι τους με το δικό τους τρόπο να συνεισφέρουν. Από εκεί και πέρα τα ευρωπαϊκά προγράμματα σίγουρα φέρνουν μια ανάσα στον ερευνητικό χώρο του πανεπιστημίου. Παρ' όλα αυτά νομίζω όμως ότι δεν αρκούν και θα πρέπει να ληφθούν σοβαρότερα μέτρα από πλευράς της πολιτείας και του Υπουργείου. Το παιδαγωγικό ήταν επιλογή σας ή προέκυψε στην πορεία? Προσωπικά ήταν η δεύτερη μου επιλογή. Η πρώτη ήταν το τμήμα ψυχολογίας. Παρ' όλα αυτά όμως δεν μετανιώσα καθόλου. Ανακάλυψα πολλά πράγματα τα οποία υπό άλλες συνθήκες μάλλον δεν θα είχα μάθει και προσεγγίσει.
Και γι' αυτόν τον λόγο συνέχισα και τις σπουδές μου και αποφάσισα να κάνω και το διδακτορικό στην Ελλάδα. Σας το λέω γιατί τουλάχιστον στα δικά μου τα χρόνια το παιδαγωγικό ήταν μια πολύ καλή επαγγελματική αποκατάσταση λίγο αργότερα. Μέχρι κάποια χρονιά βέβαια αυτό, στην πορεία άλλαξε και αυτό και μπορεί να μην ήταν η πρώτη ή δεύτερη επιλογή αυτό που θέλαμε να κάνουμε, αλλά ήταν μια σίγουρη αποκατάσταση. Για το παιδαγωγικό της δημοτικής εκπαίδευσης. Εμείς ουσιαστικά είμαστε στο τμήμα φιλοσοφίας παιδαγωγικής που φιλόλογοι είναι τα κατοχυρωμένα επαγγελματικά μας δικαιώματα, με ιδιαίτερη έμφαση όμως στην παιδαγωγική. Κυρία Σκουπερτή, εσείς μετανιώσατε για την επιλογή σας? Όχι, πάντα ήθελα, η πρώτη μου επιλογή ήταν πάντα κάτι που γινόταν γύρω από φιλολογικά επαγγέλματα. Απλά σαν δεύτερη επιλογή και εμένα, μετά το τμήμα της καθαρής φιλολογίας, ήρθε η φιλοσοφία και η παιδαγωγική. Και δεν μετανιώσω που διάλεξα τον τομέα της παιδαγωγικής. Μου άνοιξε πάρα πολύ ορίζοντες. Κάνω αυτό το οποίο μου αρέσει, το να δουλεύω και με παιδιά αλλά και με μεγαλύτερη ηλικία. Αλλά σίγουρα αυτό που είπαμε πριν, ότι είναι δύσκολα όσο αφορά την επαγγελματική αποκατάσταση. Κύριε Μουράτογλου, είναι το 4ο συνέδριο που γίνεται και κατά πόσο έχουν αλλάξει οι στόχοι και τα δεδομένα από το πρώτο συνέδριο μέχρι και αυτό το συνέδριο? Ουσιαστικά οι στόχοι έχουν παραμείνει οι ίδιοι. Η κύρια αιτία που διοργανώνονται τα συνέδρια αυτά είναι προκειμένου να προσφερθεί δυνατότητα στους φοιτητές να παρουσιάσουν τις εργασίες τους σε ένα φιλικό περιβάλλον και συγχρόνως ακαδημαϊκό, όπου θα προκύψει ένας γόνιμος διάλογος, μια συζήτηση γύρω από το ερευνητικό θέμα το οποίο παρουσιάζεται, και έτσι και οι φοιτητές να νιώθουν με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση και ετοιμότητα προκειμένου να λάβουν μέρος και σε περαιτέρω συνέδρια ή να συνεχίσουν τις σπουδές τους σε ένα επόμενο επίπεδο. Κυρία Σκουπερτή, πόσο δύσκολη ή εύκολη είναι η διοργάνωση ενός τέτοιου συνεδρίου, δηλαδή να τα βάλετε όλα κάτω, να τα μαζέψετε, να βγάλετε το πρόγραμμα? Εμάς μας είπατε ένα πάρα πολύ ωραίο διήμερο. Για να συμβεί όμως αυτό το ωραίο διήμερο έχει προηγηθεί μια πολύ δύσκολη δουλειά. Βέβαια, έχει προηγηθεί αρκετά μεγάλη δουλειά. Δουλειά που χρειάζεται μήνες πριν για να φτάσει εις πέρας. Χρειάζεται καταρχάς όλο ο πανεπιστημιακός κύκλος να έρθει σε επαφή, γιατί μιλάμε για το συγκεκριμένο συνέδριο για εργασίες, οι οποίες ολοκληρώθηκαν από το 2013 μέχρι και σήμερα και κάποιες που βρίσκονται υπό εκπώνηση. Να βρούμε το χώρο του συνεδρίου, να μαζέψουμε τα PowerPoint και γενικά τις παρουσιάσεις οι οποίες θα υπάρχουν, να μπορέσουμε όλο αυτό το συνέδριο να το δείξουμε προς τα έξω στον κόσμο, ο οποίος ενδιαφέρεται να έρθει, είτε ανήκει στον παιδαγωγικό κλάδο είτε όχι. Οπότε σίγουρα είναι αρκετά χρονοβόρο, αλλά πιστεύω το αποτέλεσμα τουλάχιστον από τις προηγούμενες φορές μας δικαίωσε και ελπίζω να μας δικαίωσε και αυτή τη φορά. Εμείς να ευχηθούμε πραγματικά καλή επιτυχία και φαντάζομαι θα ακολουθήσει και 5ο συνέδριο και 6ο, κύριε Μουράτογλου. Ευελπιστούμε πως ναι, να συνεχιστεί αυτή η παράδοση και από τους τρέχοντες φοιτητές αλλά και από τους επόμενους, ώστε να μαθαίνουν οι νέοι και να θυμούνται οι παλιοί. Να δώσουμε λίγο το blogspot, στο οποίο μπορούν να δουν περιλήψεις και γενικότερα ό,τι χρειάζονται για να έρθουν στο συνέδριο. Νίκο, ναι, υπάρχει ουσιαστικά το nesfones4.blogspot.gr, όπου κάθε ενδιαφερόμενος μπορεί να αντλήσει πληροφορίες για τις περιλήψεις, για το πρόγραμμα του συνέδριου και οτιδήποτε άλλο επιθυμεί. Την Οργανωτική Επιτροπή θα την πούμε. Να ευχαριστήσουμε φυσικά. Ευχαριστούμε όλους τους καθηγητές μας, οι οποίοι μας στήριξαν από τα προπτυχιακά μας χρόνια, στα μεταπτυχιακά μας, στο διδακτορικό κτλ. Οφείλουμε σε όλους ένα τεράστιο ευχαριστώ. Απλά και στην Οργανωτική μας Επιτροπή θα κάνουμε μια πιο συγκεκριμένη αναφορά. Αλφαβητικά, οφείλουμε ευχαριστίες λοιπόν στην κυρία Μάρο Δόικο, επίκουρη καθηγήτρια, στην κυρία Αναστασία Κεσίδου, επίκουρη καθηγήτρια επίσης, και στην κυρία Ελένη Χοντολίδου, αναπληρώτρια καθηγήτρια του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και συγκεκριμένα του τομέα παιδαγωγικής, του τμήματος της φιλοσοφίας παιδαγωγικής. Λοιπόν, εμείς να ευχηθούμε καλή επιτυχία Παρασκευή και Σάββατο, την ερχόμενη Παρασκευή και το ερχόμενο Σάββατο. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Και θα κλείσουμε αυτό το κομμάτι της εκπομπής μας παρακολουθώντας ένα μικρό απόσπασμα από την ομιλία της
της κυρίας Γεννηματά στην κοινοβουλευτική ομάδα του Πασόκο, όπου έβαλε εναντίον του Πρωθυπουργού και όχι μόνο. Πάμε να δούμε τι είπε και όταν επιστρέψουμε για κλείσιμο της σημερινής μας εκπομπής θα δούμε τι γίνεται με τους συνταξιούχους και τις περικοπές που έρχονται. Επιπλέον χάρισε 6 δις στους Ευρωπαίους Πώς σου φάνηκε η Μαρία?